Κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε με το δεύτερο μέρος των αγροτικών διαδρομών. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Ιπποκράτη Χατζιαγγελίδη, σύμβουλο χρηματοδοτήσεων, και συζητάμε, έχουμε ξεφύγει λίγο από τα θέματα αγροτικής πολιτικής απόψε, συζητάμε τη γενικότερη πολιτική και οικονομική κατάσταση. Ο τίτλος της εκπομπής είναι «Είμαστε σε ελεύθερη πτώση». Λοιπόν, αφήσαμε στο προηγούμενο μέρος την κουβέντα μας στην αξιολόγηση, στην πολιτική αξιολόγηση του τι συμβαίνει, τι μπορεί να σημαίνει το χτύπημα που δέχονται αυτή την περίοδο οι συνεταιριστικές τράπεζες, και ο Ιπποκράτης έλεγε λοιπόν, και το συνεχίζει από εκεί που ήμασταν, Ιπποκράτη. Έλεγα, Σπύρο, ότι αυτό που συνέβη με τις τρεις τράπεζες δεν ήταν τυχαίο. Όπως είπες, υπάρχει μια μάλλον οργανωμένη προσπάθεια. Ναι, θα υπάρξουν χρηματοδοτήσεις, δεν είναι εκεί όμως το θέμα. Το ζήτημα είναι η πελατεία αφενός των τραπεζών αυτών. Οι τράπεζες αυτές σε τοπικό επίπεδο ασκούν σκληρό ανταγωνισμό στις εμπορικές τράπεζες. Είναι λοιπόν η πελατεία τους και είναι και το δίκτυό τους. Στην ουσία είναι το ίδιο πράγμα. Πελατεία και δίκτυο σχεδόν ταυτίζονται. Ναι. Το δίκτυο φέρνει την πελατεία και η πελατεία συντηρεί το δίκτυο. Δεν θέλει το τραπεζικό σύστημα ανταγωνιστές. Η γύμνια του τραπεζικού συστήματος φάνηκε όλες αυτές τις εβδομάδες, μήνες της κρίσεως, ήδη από το 8, από το τέλος του 8, τα είχαμε ξαναπεί αν θυμάσαι και σε αυτή την εκπομπή, αλλά και στη συνέχεια έχουμε τράπεζες κουφάρια, τράπεζες σκελετούς, οι οποίες θα έπρεπε να έχουν κλείσει. Αυτό είναι σχηματικό. Δεν τις κλείνεις ποτέ τις τράπεζες. Καλώς οι τράπεζες χρηματοδοτούνται να επιβιώσουν. Είναι τεράστιο λάθος να κλείσουμε τις τράπεζες. Τι κάνεις όμως? Κάποιος πρέπει να πληρώσει για το λάθος. Το γεγονός ότι οι ελληνικές τράπεζες δεν έχουν διατραπεζική αγορά να λειτουργούν μεταξύ τους, που σημαίνει ότι η μία δεν εμπιστεύεται την άλλη, και δεν έχουν και διατραπεζική αγορά στο εξωτερικό να προσφύγουν για να αντλήσουν τα 30-35 δις ευρώ που παγίως έλειπαν από το ελληνικό τραπεζικό σύστημα όταν έκλεισε η διατραπεζική αγορά η ευρωπαϊκή. Μην μπαίνει σε πολλές τραπεζικές λεπτομέρειες, πιάστο στην επικεφαλίδα του. Το ελληνικό τραπεζικό σύστημα έπαιρνε από το εξωτερικό 30 με 35 δις. Αυτό ήταν. Ναι. Αυτά τα λεφτά λείψαν από το 8 και μετά. Ναι. Αλλά δεν δανείζουν και εσωτερικώς τράπεζες μεταξύ τους. Λοιπόν, έρχεται η Τράπεζα της Ελλάδος με δική της χρηματοδότηση, όπως έχει δικαίωμα, και της ενισχύει. Και αυτό είναι λογικό. Αλλά κάποιος ευθύνεται για το ότι φτάσαμε εδώ. Υπήρχαν διοικήσεις, συνεπώς, οι οποίες δεν ασκήσαν σωστά τα καθήκοντά τους. Αυτές οι διοικήσεις δεν πρέπει να αντικατασταθούν. Οι μέτοχοι που τις εξέλεξαν δεν πρέπει να μηδενίσουν τη συμμετοχή τους. Αυτό δεν ανάγεται στο γενικότερο πολιτικό ζήτημα της χώρας. Βεβαίως. Έτσι, αυτό που συζητάγαμε και πριν, δηλαδή ότι αυτοί που παράγουν το πρόβλημα εξακολουθούν να είναι κυρίαρχοι παίκτες. Είναι πολιτική ευθύνη. Ως σωτήρες κλπ. Είναι πολιτική ευθύνη και της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Έρχομαι τώρα να σου πω το εξής. Να σου βάλω μια διάσταση που και πρέπει να ενημερωθεί ο κόσμος και εσύ να το λάβεις υπόψη σου και να το σχολιάσεις. Λοιπόν, φέτος ήταν θα σου μιλήσω λίγο για τα πορτοκάλια. Ναι. Λοιπόν, τα πορτοκάλια πήγαν καλά. Έτσι να σου το πω με μια απλή κουβέντα. Πήγαν καλά στην αγορά. Δηλαδή ενώ όλα, όπως έχουμε πει, πέφτουνε, χάνουνε αγορές κτλ., τα πορτοκάλια σταθήκανε αξιοπρεπώς. Μέχρι πριν από λίγες μέρες. Πριν από λίγες μέρες, και ενώ ήταν η στιγμή περίπου στα μέσα του Φλεβάρι, έχουμε μία αλλαγή στην τιμή. Μένουν κάποια προϊόντα τα οποία τα έχουν κάποιοι παραγωγοί που έχουν μέσα προστασίας της παραγωγής από τους παγετούς. Είναι καλά προϊόντα, και επειδή μειώνεται η προσφορά, η ζήτηση παραμένει σταθερή, συνήθως έχουμε μια βελτίωση της τιμής. Τέλος πάντων, τις τελευταίες μέρες εμφανίστηκε κάποιος συνεταιριστής, πρόσεξε Ιπποκράτη τι θα σου πω τώρα, βγήκε στα κανάλια πριν από 15 μέρες, 10 μέρες, και είπε: παιδιά, έπεσε πάγος, καταστράφηκε η ελληνική παραγωγή πορτοκαλιών, η περιοχή της Πελοποννήσου, και να μην στα πολυλογώ, κατέρευσε τις επόμενες μέρες η αγορά. Δηλαδή εκεί που ήταν στα 18, στα 20 λεπτά και έπρεπε να πάει στα 25, στο λέω σχηματικά τώρα, έμεινε στα 18 ή και κατέβηκε παρακάτω και μειώθηκε και η ζήτηση. Ναι, εγώ έχω ένα ερώτημα. Αυτός δεν είναι συνεταιριστής, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι συγκεκαλυμμένος εμπορός. Αυτός έκανε μια κίνηση
η οποία είναι παράνομη. Είναι παράνομη. Λέγεται διασπορά ψευδών ειδήσεων δια του παράνομη. Τύπου, οδηγεί σε dumping των τιμών. Έτσι, αλλά άλλο θέλω να σου πω. Αυτό είναι ένα θέμα, θα το αξιολογήσουμε και το εγώ στη θέση του οποιοδήποτε παραγωγού έχει ένομο συμφέρον θα κατέφυγα στα δικαστήρια και να ζητήσω αποζημιώσεις. Έχουν κινηθεί κάποιοι. Και πολύ καλά κάνουν. Εδώ τώρα δεν θέλω να σχολιάσουμε αυτό. Αν θέλει σε άλλη εκπομπή θα το κάνουμε και θα το κάνουμε. Εδώ θέλω να σου πω το εξής. Ξαφνικά, πρόσεξε πώς λειτουργεί η αγορά όμως τώρα, Ιπποκράτη. Εμφανίστηκαν το τελευταίο διάστημα Βούλγαροι, Βαλκάνιοι έμποροι με τα φορτηγά τους και κάλυψαν το κενό και μπήκανε μέσα και αγοράζουν πορτοκάλια. Πάνε δηλαδή στους συνεταιρισμούς, στους παραγωγούς, όπου βρίσκουν και αγοράζουν πορτοκάλια. Και έρχομαι τώρα να σου πω τώρα, πρόσεξε, γιατί στα είπα όλα αυτά. Μου έλεγαν εχθές ότι όλοι αυτοί πληρώνουν με κολαριστά 500 ευρώ των 500. Έχουν δεσμίδες κολαριστές. Μου λέει σχηματικό αυτό, αλλά μου το είπαν από 2-3 χωριά. Λοιπόν, και έρχομαι να σου πω τώρα. Δεν μου κάνει εντύπωση. Πρόσεξε τώρα. Λέμε ότι έχει χαθεί το χρήμα, έτσι, και έχει χαθεί το ρευστό από την ελληνική οικονομία. Έρχονται, μία ερώτηση που θέλω να σου κάνω, έτσι, για να έχει ενδιαφέρον και συζήτηση, είναι πού είναι το χρήμα της Ελλάδας, πού είναι το χρήμα που κυκλοφόραγε? Στις τράπεζες δεν είναι, στις τσέπες μας δεν είναι, στην Ελβετία λένε ότι είναι, αλλά πόσο είναι και τι είναι? Τέλος πάντων, θέλω να μου σχολιάσεις. Το πρώτο είναι πού είναι το χρήμα, και το δεύτερο τι παίζει. Δηλαδή, μήπως κάποιοι τροφοδοτούν με χρήμα την αγορά γύρω από μας, προκειμένου να αυξηθεί εκεί η ρευστότητα και να μας ελέγξουν εμπορικά ή δεν ξέρω τι άλλο? Καθώς, να βοηθήσω και με αυτό, καθώς ξέρουμε όλοι ότι η ρευστότητα είναι καθοριστικό στοιχείο της επιχειρηματικότητας. Δηλαδή δεν πάνε σε ο καλύτερος έμπορας, αν δεν έχεις δεκάρα τσακιστή στην τσέπη σου να βγεις να γυρίσεις. Είναι εργαλείο της επιχειρηματικότητας. Συμφωνώ μαζί σου, άλλωστε έλλειψη αυτών στάσεις εμπορίου. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει σχέδιο ελέγχου της ελληνικής αγοράς, για τον απλό λόγο ότι δεν υπάρχει κάτι να ελέγξουν που δεν ελέγχαν πριν όσοι θα θέλανε. Μήπως η ελληνική αγορά δεν ήταν μια εντελώς ανοιχτή αγορά, χωρίς δυνατότητες προστασίας στον εμπορικό τουλάχιστον κλάδο? Θυμόμαστε κατά καιρούς πόσοι μπήκανε και σαρώσαν την αγορά εμπορικώς από το 1992 και μετά τουλάχιστον. Επίσης πόσα ξένα μεγαθύρια ήρθαν και φύγαν κακήν κακώς. Γιατί κάναν λάθος, γιατί πιστέψαν ότι η αγορά αυτή έχει να τους δώσει υπεραξίες τις οποίες δεν είχε. Για μένα το μέγεθος της ελληνικής αγοράς δεν είναι σημαντικό. Η Ελλάδα δεν είναι σημαντική οικονομική δύναμη και το ζήτημα. Όχι, αυτό μην το λέμε. Έχει μια. Δεν θέλω έχει την αγορά της. Αλλά δεν σε είναι σχέση το ζήτημα... με τι? Το μέγεθος καθορίζεται με το τι το συγκρίνεις. Δηλαδή, το υπόλοιπο της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Με αυτό το συγκρίνω. Δηλαδή, αν το ζήτημα είναι ότι κάποιοι Βούλγαροι βρήκαν ευκαιρία να μπουν στην Ελλάδα, ναι, βρήκαν. Καλά, κάνανε και μπήκανε. Όπως και εμείς θα πάμε να μπούμε σε όποια αφρικανική χώρα, βρούμε παράθυρο ευκαιρίας. Αυτό είναι σαφές και δεν αποτελεί σχέδιο. Είναι μια ευκαιρία και όλοι θα το κάνουν. Ελάχιστα από αυτούς θα παραμείνουν. Απαντήθηκε αυτό και έχεις απόλυτο δίκιο. Το ζητούμενο στην Ελλάδα είναι η γεωπολιτική της θέση. Αυτό είναι το ζητούμενο. Δεν είναι η αγορά της. Η αγορά έτσι κι αλλιώς της Ελλάδος είναι μια αγορά εξαρτώμενη από τις εισαγωγές, είτε σε καταναλωτικά προϊόντα, είτε σε πρώτες ύλες. Άρα, τι να πάρει κανείς παραπάνω από αυτήν την αγορά, μεταξύ μας εντελώς, που δεν το είχε πάρει πριν. Έτσι, άρα, για ποιο λόγο να γίνει όλη αυτή η ιστορία, αν σκεφτόμαστε κάποιο είδους συνωμοσία πίσω από την κρίση ή οτιδήποτε? Όχι, δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Υπάρχει τρομακτική όμως ανυπαρξία ελληνικού συστήματος πολιτικού και οικονομικού ικανού να αντιμετωπίσει τις όποιες κερδοσκοπικές επιθέσεις δέχεται μια οικονομία η οποία βρίσκεται σε κίνδυνο. Η κερδοσκοπία δεν αποτελεί αιτία της κρίσεως, αποτελεί αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν σε μια χώρα η οποία είναι σε κρίση θα έρθουν οι κερδοσκόποι. Είναι σαν τα κοράκια πάνω από το πτώμα. Πρώτα γίνεσαι πτώμα και μετά έρχονται τα κοράκια. Άρα λοιπόν μην βλέπουμε ανάποδα τα πράγματα. Οι κερδοσκόποι έρχονται γιατί μυρίζονται ότι υπάρχει σάρκα να δαγκώσουν. Όχι, δεν κάθονται να το προκαλέσουν, δεν τους ενδιαφέρει, δεν λειτουργεί έτσι αυτό το κερδοσκοπικό συνοθήλευμα των αγορών. Εν πάση περιπτώσει, πού είναι το ελληνικό χρήμα? Το ελληνικό χρήμα διαρρέει εξαιτίας, προς το εξωτερικό, εξαιτίας του τεράστιου προβλήματος του δημοσίου χρέους. Όπως σου είπα πριν, και ίσως δεν έγινε απολύτως κατανοητό, η ελληνική διατραπεζική αγορά έπαιρνε σε μόνιμη βάση ένα ποσό από 28 έως 33, μάξιμου 35 δις, αναλόγως την εποχή, από την ευρωπαϊκή διατραπεζική αγορά. Τα οποία τα διέθετε στην αγορά.
Ναι, είναι χρήματα τα οποία οι τράπεζες διέθεσαν στην αγορά. Δηλαδή 35-30 δις κάθε χρόνο ερχόντουσαν μέσω της τράπεζας και πήγαιναν στην ιδιωτική οικονομία. Σκέψου, μην το σκέφτεσαι κάθε χρόνο. Είναι το μόνιμο άνοιγμα. Το κεφάλαιο κίνηση των τραπεζών ήταν αυτό, ας πούμε. Ας πούμε, ναι. Είναι το μόνιμο άνοιγμα. Μάλλον το άνοιγμά τους, όχι το κεφάλαιο. Έτσι, το μόνιμο άνοιγμα της ελληνικής διατραπεζικής αγοράς στην Ευρώπη. Ναι. Μονίμως η ελληνική διατραπεζική αγορά, αν υποθέσουμε ότι είχε ένα τζίρο 100 δις, τα 30-35 δις ήταν ευρωπαϊκά. Εντάξει. Άρα είχαμε δικά μας κεφάλαια και καταθέσεις δηλαδή, ελληνικά τα 75 και άλλα 35 δανεικά. Και εκείνα τα τζιράραμε. Ωραία. Δεν είναι παράδοξο. Όχι. Απλώς αυτό δείχνει ένα άνοιγμα. Όταν σταμάτησε, Σπύρο, να λειτουργεί η διατραπεζική αγορά εδώ και στην Ευρώπη, τέλειωσε και αυτή η πλάκα. Την επόμενη μέρα οι ελληνικές τράπεζες έπρεπε να πληρώσουν αυτά τα λεφτά πίσω. Μάλιστα. Την επόμενη μέρα, την επόμενη εβδομάδα, τον επόμενο μήνα, πάντως σε ένα χρονικό διάστημα έως έτους, αυτά τα χρήματα φύγανε. Άρα λείψανε 30 και 30-60. 30 που γυρίσαν πίσω και 30 που, ας το πω έτσι... Όχι, σκέψου ότι με τον πρώτο χρόνο της κρίσεως διέρευσε από το ελληνικό τραπεζικό σύστημα ένα 35 δις για να κλείσει το άνοιγμά του προς την Ευρώπη. Έτσι. Ταυτοχρόνως το κράτος δανειζότανε κάθε χρόνο και περισσότερα και τα έριχνε στην αγορά μέσω δαπανών. Και κάποια στιγμή σταμάτησαν αυτά τα λεφτά να έρχονται, γιατί σταμάτησε να έχει το κράτος δυνατότητα δανεισμού. Ναι. Άρα λείψανε και αυτά που έφερνε το κράτος ως δανεικά. Μάλιστα. Έτσι. Ωραία, κατανοητό. Μπράβο. Άρα έτσι χάθηκε, έχεις δίκιο. Έτσι ήταν χάθηκε λοιπόν ένα τεράστιο ποσό ρευστότητας από την ελληνική αγορά, το οποίο πώς αντικαθίσταται σιγά σιγά? Με το λεγόμενο κάψιμο του λίπους. Καταθέσεις, περιουσιακά στοιχεία που ρευστοποιούνται, οτιδήποτε μπορεί να μετατραπεί σε χρήμα. Έτσι, και προσέξτε τώρα ένα παράδοξο. Η έλλειψη ρευστότητος καθιστά έως και αδύνατη την ρευστοποίηση κάποιων περιουσιακών στοιχείων. Δηλαδή κάποιοι, παρότι δεν το θέλουν, θα γλιτώσουν τα περιουσιακά του στοιχεία γιατί δεν υπάρχει ρευστότητα στην αγορά για να ρευστοποιηθούν αυτά. Γιατί δεν θα βρεθεί αγοραστής εννοείς? Πώς είπες? Γιατί δεν θα βρεθεί αγοραστής. Δεν θα βρεθεί αγοραστής. Μάλλον δεν θα βρεθεί χρήμα. Αγοραστής θα ενδιαφερθεί, αλλά δεν λέει τι να σου δώσει. Έλλειψη χρήματος, δεν υπάρχουν και αγοραστές. Αυτό σε πληροφορώ ότι το αντιμετωπίζω, έχω παραδείγματα τέτοια από ανθρώπους που θέλουν να πουλήσουν αγροκτήματα. Είναι τυχεροί αυτοί, γιατί θα τα σκοτώσουν τώρα, ενώ και να τα σκοτώσουν δεν βρίσκουν να τα πουλήσουν. Πρόσεξε τώρα εδώ να δεις. Και μιλάμε για ακίνητα τα οποία σε φυσιολογικές συνθήκες είναι χρυσάφι. Εκτός γιατί αυτού, παράγουν. Αν κρατήσουν λίγο παζάρι, όσοι θέλουν να κρατήσουν λίγο παζάρι, δεν έχω ακούσει για περίπτωση που να θέλει να τα σκοτώσει κυριολεκτικά ο άλλος. Ναι. Σου λέω να θέλει να κρατήσει, όχι να ζητάει υπέρογκα, ας πούμε, πριν προκρίσεως αξίες, αλλά να έχει μια λογική. Έχω να πω στους τηλεθεατές μας, που είναι κατά κύριο λόγο αγρότες, μην πουλάτε τη γη σας. Καλά, αυτό είναι το δεν με ενδιαφέρει και το λέω ομά σε ποιους χρωστάτε. Μα στο Θεό τον ίδιο. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να σκέφτεται πώς θα πληρώσετε τις τράπεζες ή τη ΔΕΗ ή τους φόρους. Δεν έχουν, κοίταξε, όχι, μην υπάρχει πουλάτε τη γη σας. Η Ιπποκράτη αυτή, η σοφία υπάρχει. Απλώς κάποιοι άνθρωποι, οι οποίοι, να σου δώσω παράδειγμα ποιοι που μπορεί να πουλάνε, έτσι, είναι δεύτερης, τρίτης γενιάς, ας πούμε, κληρονόμοι αγροτεμαχίου. Οι οποίοι δεν ασχολούνται πλέον. Είναι στην Αθήνα, είναι αυτό, δεν αντέχουν. Κατανοητό. Έχουν αρχίσει και έχουν και διάφορα προβλήματα νομικού. Κατανοητό. Δεν με ενδιαφέρουν αυτοί, γιατί οι αγοραστές σε αυτήν την περίπτωση θα είναι πάλι αγρότες. Έτσι. Αλλά βολεύει αυτό. Πιστεύω ότι πρέπει ο επαγγελματίας αγρότης να προστατευτεί. Δεν νομίζω ότι υπάρχει τάση από τους αγρότες. Μπορώ να σου πω ότι όσοι το ξέρουν προσπαθούν να μαζέψουν και κτήματα. Και καλά κάνουν. Υπάρχει πολύ καλή σοφία. Θέλω να προσθέσω και να πω και αυτό και προς τους τηλεθεατές μας. Σήμερα το πρωί είχα μια ευχάριστη έτσι επίσκεψη από κάποιον νέο αγρότη, ο οποίος μου λέει ότι, ξέρεις Σπύρο, αυτό το σοκ που είχαμε το τελευταίο διάστημα που δεν μπορούν να πουληθούν τα πορτοκάλια, ενώ όλα δείχνουν ότι έπρεπε να πουλιώνται, δηλαδή η ζήτηση υπάρχει αυτό το εξής παράδοξο, σου ξαναλέω Ιπποκράτη, έτσι, έχουμε πορτοκάλια πολύ καλά, είναι μια περίοδος που η αγορά, η ευρωπαϊκή, θέλει πορτοκάλια. Δεν έχουν έρθει τα αφρικανικά, δεν έχουν βγει κάποιες όψιμες ποικιλίες που βγαίνουν στην Ισπανία. Ή είμαστε ακριβώς στο μετέχμιο. Δηλαδή, μπορούσαμε αυτό το 10ήμερο, 20ήμερο να οδηγούμε στην αγορά τα πορτοκάλια της Αργολίδας. Είναι ευνοϊκή περίοδος. Δεν χρειάζεται να μπω σε λεπτομέρειες. Δέξτος έτσι. Παρ' όλα αυτά έγινε αυτό το gap, ας πούμε, που ανέφερα προηγουμένως. Και ήρθε και με επισκέφθηκε ένας νέος αγρότης και μου λέει: κοίταξε, αν και το λες χρόνια. Και είχαμε μια διστακτικότητα ότι πρέπει να πάρουμε τα πράγματα τα εμπορικά στα χέρια μας.
Σε πληροφορώ ότι μαζευτήκαμε με τους φίλους μας γιατί έχουμε κάποια πορτοκάλια που δεν μπορούμε να τα πουλήσουμε και μου είπαν να επικοινωνήσουμε μαζί σου για να καθίσουμε να συζητήσουμε πώς μπορούμε να αυτοοργανωθούμε και να έχουμε του χρόνου μια μικρή μεταποιητική μονάδα συσκευασίας και ένα εμπορικό τμήμα, γιατί δεν το αντέχουμε τώρα να βλέπουμε ότι πουλιέται τα πορτοκάλια, ξέρω εγώ. Εάν έρχεσαι σε ένα εξαιρετικό ενδιαφέρον ζήτημα και με συγχωρείς που σε διακόπτω. Όχι, διέκοψε με, γιατί εγώ χαροποιήθηκα το πρωί, δηλαδή μέσα σε αυτό το πνεύμα έφτιαχνα την εκπομπή και ο τίτλος ήταν Ελεύθερη Πτώση. Και λέω, κοίταξε που η ελεύθερη πτώση με